Γεια σας, είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσω για ένα ρούχο που δεν πρέπει να λείπει από καμία γκαρνταρόμπα. Και ο λόγος είναι ότι είναι διαχρονικό, σεξι και πολύ κλασικό ρούχο. Αυτό είναι το δερμάτινο μπουφάν. Οπότε ας μην χάνω χρόνο και παρακάτω στο βίντεο θα δεις πώς να καταλαβαίνεις την ποιότητα ενός δερμάτινου, γιατί έχει μία τιμή η οποία αυξάνεται επικίνδυνα μερικές φορές, ποιο στυλ να διαλέξεις και πώς να το συνδυάσεις. Θα ξεκινήσω από την ποιότητα. Η ποιότητα καθορίζεται αρχικά από το ζώο που προέρχεται το δέρμα και από την στιβάδα του δέρματος που χρησιμοποιείται για να γίνει το αντίστοιχο μπουφάν. Καταλαβαίνω ότι ένα δερμάτινο μπορεί να είναι αρκετά ακριβό, οπότε καλό θα είναι να ξέρεις αν είναι και αρκετά ποιοτικό αντίστοιχα με τα χρήματα που θα επενδύσεις. Οπότε κοίτα να έχει μια καλή ποιότητα. Αυτά που μπορείς να βρεις στο εμπόριο είναι από αγελάδα, από κατσίκα, από πρόβατο και από άλογο. Είναι τα πιο ποιοτικά ίσως που μπορείς να βρεις και η διαφορά που θα έχουν μεταξύ τους είναι στην υφή. Κάποιο μπορεί να έχει περισσότερους πόρους ή να έχει περισσότερους κόκκους, να έχει πιο ανάγλυφη υφή δηλαδή, ή να είναι λίγο πιο σκληρό και πιο μαλακό αντίστοιχα με το ζώο που προέρχεται το δέρμα. Το επόμενο είναι η στιβάδα και καταλαβαίνω ότι μπορεί να αναρωτηθείς τι στιβάδες μου λέει αυτός ο άνθρωπος που βλέπω. Γι' αυτό θα σου το εξηγήσω με απλά λόγια. Φαντάσου το δέρμα του ζώου σαν μια τριόροφη πολυκατοικία. Από την πιο υψηλή στιβάδα, δηλαδή από τον τρίτο όροφο, παίρνουμε το καλύτερο δέρμα και γίνεται το καλύτερο δερμάτινο, γι' αυτό και περνάνε τη λιγότερη επεξεργασία και έχουν κάποια υφή. Από τη μεσαία στιβάδα, δηλαδή το δεύτερο όροφο, παίρνουμε επίσης ποιοτικά δερμάτινα, αλλά έχουν περάσει κάποια επεξεργασία και συνήθως θα τα βρεις να είναι λία. Και από την τρίτη στιβάδα, καλύτερα να μην την προτιμάς, αλλά επίσης μπορείς να βρεις αρκετά ποιοτικά δερμάτινα και από την τελευταία στιβάδα. Μην ξεχνάς ότι από εκείνη τη στιβάδα βγαίνουν τα σουέ δερμάτινα. Αφού λοιπόν ξεκαθαρίσαμε το δύσκολο ουσιαστικά κομμάτι για ένα δερμάτινο, πάμε στο επόμενο και πάντα, μα πάντα επίκαιρο για όλα τα ρούχα. Όχι μόνο για το δερμάτινο, αυτό είναι η γραμμή και η εφαρμογή του δερμάτινου στην προκειμένη περίπτωση. Το πρώτο πράγμα που κοιτάς είναι πώς σου κάθεται στους ώμους. Θα πρέπει να κάθεται πολύ καλά στους ώμους σου, αλλά και στις μασχάλες σου, να μην είναι τόσο σφιχτό, αλλά να αφήνει την κίνηση ελεύθερη. Το επόμενο πράγμα που κοιτάς στο πάνω μέρος του δερμάτινου μπουφάν είναι να εφαρμόζει καλά στο στήθος σου, αλλά και πάλι όχι να είναι αρκετά σφιχτό, να μπορείς να βάζεις τα χέρια μέσα όταν θέλεις να πάρεις κάτι από την τσέπη ή να βάλεις το κινητό σου ή κάτι τέτοιο. Μιλώντας για πόσο σφιχτό ή πόσο άνετο θα είναι, θα περάσω στο μήκος, γιατί το κάτω μέρος, καταλαβαίνεις, δεν μπορεί να είναι το ίδιο με το πάνω, οπότε απέφυγε τα πολύ μακριά δερμάτινα, τα οποία μοιάζει να είναι με Matrix ή κάτι τέτοιο, περίπου μέχρι τη ζώνη σου. Και μιλώντας για μήκος, θα πάω και στα μανίκια που είναι εξίσου σημαντικό. Στην αρχή τα δερμάτινα δημιουργήθηκαν για ανθρώπους που οδηγούσαν μοτοσικλέτα. Οπότε φαντάσου όταν φοράς ένα δερμάτινο και έχεις τα χέρια σου εδώ, δεν θα πρέπει να είναι πάρα πολύ πάνω, αλλά όταν είναι κάτω σίγουρα δεν θα πρέπει να είναι τόσο πολύ μακρύ που θα φτάνει περίπου στη μέση της παλάμης σου. Αμέσως μετά κοιτάς όλες τις υπόλοιπες λεπτομέρειες και διακοσμητικά που έχει ένα δερμάτινο μπουφάν. Αυτά καθορίζουν ουσιαστικά και σε έναν βαθμό το στυλ του. Για παράδειγμα, όλα τα φερμοάρ, όλα τα κουμπιά ή όλες οι ενισχύσεις, αν σκεφτείς και έχεις δει κάποια μπουφάν έξω που έχει ίσως στους ώμους, στους αγκώνες, εδώ στο στήθος, κάτι το οποίο μπορεί να ενισχύσει και περισσότερο τον κορμό σου, να δείξει λίγο πιο δυνατός και κατ' επέκταση να γίνεις αμέσως πιο sexy. Και καταλήγω στο νούμερο. Μιλώντας για εφαρμογή, σίγουρα η εφαρμογή θα καθορίσει και το νούμερο. Το πόσο στενό δηλαδή θα είναι πάνω σου μπορεί να σε οδηγήσει να πάρεις ένα νούμερο μεγαλύτερο ή το αντίστροφο. Έτσι λοιπόν καλύτερα, εγώ προτιμώ να έχω τα δερμάτινα μπουφάν λίγο μεγαλύτερα από ότι τα συνηθισμένα, γιατί θέλω να κινούμε άνετα, να μην είναι πολύ σκληρά όταν το κουμπώνω και να μην με πιέζουν αφόρητα. Και επίσης το δερμάτινο μπουφάν είναι ένα μπουφάν το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις σε πολλές διαφορετικές συνθήκες. Για παράδειγμα, μερικές ημέρες που κάνει λίγο περισσότερο κρύο και θέλεις να είσαι λίγο πιο ζεστός, πρέπει να διατηρήσεις και την άνεση, όπως να φορέσεις ένα pullover, ένα footer ή ένα jean μπουφάν από μέσα. Κάτι το οποίο σίγουρα θα χρειαστεί χώρο, γιατί καταλαβαίνεις ότι και αυτά τα ρούχα έχουν κάποιο όγκο. Σε αυτό το βίντεο είδες
πώς μπορείς να διαχωρίσεις ένα δερμάτινο από την ποιότητα, έμαθες και τι σημαίνει στιβάδα, ποια είναι η καλύτερη εφαρμογή και ποιο είναι το καλύτερο μέγεθος που μπορείς να αγοράσεις. Στο επόμενο βίντεο που θα ακολουθήσει σύντομα θα δεις ποια είναι τα καλύτερα στυλ που μπορείς να διαλέξεις, τι χρώμα να διαλέξεις και πώς να τα συνδυάσεις. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και άμα θες να ενημερώνεσαι για περισσότερα θέματα που έχει να κάνει με τον άνδρα και το στυλ, τη βελτίωση, την εξέλιξη και ίσως κάποια θέματα τα οποία σε προβληματίζουν, έστω κάποιες καινούργιες ιδέες που μπορεί να θέλεις να ακούσεις, κάνε subscribe στο κανάλι μας. Γεια χαρά!